Τι κάνουμε τώρα, τι συνδέουμε? Τώρα θα πάρουμε το ένα καλώδιο. Ναι. Στον ένα πόλο της μπαταρίας. Αλλά εκείνο δεν είναι όμως καλό καλώδιο, από ό,τι βλέπω, δεν μας βοηθάει, δεν μας βολεύει. Οπότε θα κάνουμε το εξής, θα ακουμπήσουμε εμείς εδώ, βάλ' το λίγο Νίκη εσύ. Θα κάνουμε μία δική μας πατέντα, βάλε εδώ να πιάσει στην άκρη, βάλε το τσιμπιδάκι, άνοιξε το, ωραία. Και το άλλο τσιμπιδάκι πού θα το βάλουμε? Από την άλλη. Θα το βάλουμε σε μία άλλη λιχνιολαβή, βλέπετε εδώ. Η μία λιχνιολαβή είναι αυτή εδώ και η άλλη λιχνιολαβή, αυτή εδώ δηλαδή μία και η άλλη είναι αυτή εδώ. Θα το βάλουμε πού? Προσπάθησε να πιάσεις από κάτω μέχρι πάνω στη βίδα. Μπορείς να το κάνεις να πιάσεις τη βίδα, Νίκη? Άνοιξε το, βοήθησε η Ηλία και εσύ. Άνοιξε καλά. Από κάτω να το βγάλουμε να πιάσει. Να το βγάλουμε τελείως από το πλαστικό του για να μην. Υποτίθεται είναι το πλαστικό του εκεί για να μην μας χτυπάει το ρεύμα, καταλάβατε? Να είναι. Δηλαδή, σήκωσε λίγο Ηλία, παρακαλώ. Ωραία. Ας το κάτω. Τώρα, τι άλλο λέει το βιβλίο να κάνουμε, το πείραμα? Να πάρουμε άλλο καλώδιο. Αυτό το σύνδεσε το με το μπόρο της μπαταρίας. Με τον συνδετήρα εννοούμε. Ωραία. Ανάβει τώρα. Για πηγαίνετε λίγο στην άκρη. Γιατί δεν ανάβει, παιδιά? Γιατί δεν κάνει κύκλωμα. Γιατί δεν κάνει κύκλωμα, Παναγιώτη? Γιατί θέλω ακόμα ένα καλώδιο να πάει στην λιχνιολαβή. Και να καταλήγει πού? Στην πόλη. Πολύ ωραία. Να πάρουμε άλλο ένα καλώδιο. Έχουμε εδώ? Ναι, έχουμε. Ωραία. Θα το βάλουμε πού αυτό το καλώδιο τώρα? Ένας να βάλει στη λιχνιολαβή και άλλος να βάλει στον μπόλο της μπαταρίας. Βάλε στον μπόλο της μπαταρίας, Νίκη, εσύ, μιας και προηγουμένως ήταν πιο δύσκολο αυτό που έκανες. Εδώ πια είναι πιο δύσκολο. Βάλτε το εκεί. Για πηγαίνετε τώρα στην άκρη να δούμε. Ανάβει πάλι? Γιατί δεν ανάβει? Για να το ανάψουμε λοιπόν τώρα. Δεν μπαίνει, είναι σκληρό. Για δοκίμασε. Μήπως δεν μας κάνει λάμπα? Γιατί βλέπω. Για κούμπο το πάνω στο... Ή μήπως δεν κάνει. Να το. Αυτό δεν ανάβει όμως από εδώ. Γιατί? Τι κάναμε λάθος? Α, είναι η λάμπα αδύναμη. Βλέπετε? Φύγετε στην άκρη λίγο. Κάτσε λίγο. Να βάλουμε λίγο την μπαταρία από εδώ μεριά. Για να είναι μπροστά σας οι λάμπες, να μπορείτε να τις βλέπετε. Βλέπετε, αυτή εδώ πέρα η λαμπίτσα που έχω στο αριστερό μου χέρι, ίσα που φαίνεται, γιατί μάλλον πάει να καεί. Κύριε, να αλλάξουμε μία.